ακουγόμαστε. Κάτι θα γίνεται. Καλησπέρα, καθυστερήσαμε σήμερα λίγο, αλλά τα καταφέραμε. Είναι Παρασκευή και σήμερα για να δούμε ποιοι γιορτάζουν. Γιορτάζουν κάποια ονόματα τα οποία δεν είναι πολύ διαδεδομένα. Σας πω αμέσως. Αμέσως. Λοιπόν, για να δούμε. Λοιπόν, λέει η Μαξίμου το ομολογητού και διάφορα άλλα ονόματα. Κάποιοι μάρτυρες. Ο Μάξιμος ομολογητής αποτελεί μία από τις σημαντικότερες ιστορικές και εκκλησιαστικές προσωπικότητες της Βυζαντινής περίοδου, μας λέει εδώ. Κατά το πολιτικό του βίο διατέλεσε στέλεχος υψηλά ιστάμενων κρατικών διοικητικών θέσεων και αργότερα μοναχός. Ως μοναχός υπήρξε κεντρική προσωπικότητα που πρωτοστάτησε στην εκκλησιαστική έρηδα του μονοθελητισμού, η οποία είχε σαφείς πολιτικές, πολιτιακές και γεωπολιτικές προεκτάσεις, καθώς η θεολογία του υπήρξε ο πυρήνας της αντίδρασης στις βασιλικές επιδιώξεις για ένα θεολογικό συμβιβασμό μεταξύ Ορθοδόξων, Καθολικών και Μονοφυσιτών. Μάλιστα. Και μας λέει διάφορα άλλα για το βίο του. Αυτά. Είπαμε ότι πλησιάζει μία επίσκεψη πολικού ψύχους. Μάλιστα. Κάποιος μου λέει ότι δεν έχουμε ήχο. Γιατί ρε παιδιά, τι έχει συμβεί πάλι. Κάποια προβλήματα αντιμετωπίζουμε. Δεν ξέρω γιατί. Για να δούμε, τα τεχνικά προβλήματα τα λύνουμε μόνοι μας. Για να δούμε, να τα επαναφέρουμε και επαναρχόμαστε. Ακουγόμαστε, δεν ακουγόμαστε, δεν ξέρω τι γίνεται. We'll be right back.
Κάπως έφτιαξαν τώρα τα πράγματα. Νομίζω ότι ακούγομαι. Τα εντοπίσαμε τα προβλήματα. Δεν είπαμε και πολλά, δεν χάσαμε και πολλά. Μόνο για κάτι γιορτές και έναν βίο Αγίου. Λοιπόν, οπότε ας επανέλθουμε εδώ στην τη ροή. Να πούμε ότι όσον αφορά τη μόδα είχαμε και μία έτσι δυσάρεστη είδηση. Να σας πω ότι πέθανε σε ηλικία 73 ετών ο πρωτοπόρος δημοσιογράφος μόδας Αντρέ Λεόν Τάλεϊ. Και εγώ έτσι με αφορμή αυτό το γεγονός διάβασα διάφορες λεπτομέρειες για τη ζωή του. Ήταν ο θρηλυκός δημοσιογράφος μόδας που βοήθησε στη διαμόρφωση της Vogue κατά τη διάρκεια της πολλών δεκαετιών συνεργασίας του με το περιοδικό. Πέθανε σε ηλικία 73 ετών. Είχε υψηλού προφίλ φιλίες, μία από αυτές ήταν, για να δούμε τι γράφει εδώ, φυσικά η Άννα Γουίντορ, η οποία ήταν επίσης συντάκτρια εκείνη την εποχή. Οι δυο τους ανέπτυξαν εργασιακή σχέση και όταν η Γουίντορ έγινε αρχισυντάκτρια, ο Τάλεϊ έγινε διευθυντής δημιουργικού, θέση που κατήχε από το 1988 έως το 1995. Συμβούλευε τους Ομπάμα για τη μόδα, συστήνοντας τη Μισελ Ομπάμα διάφορους άλλους σχεδιαστές. Δημιούργησε το φόρεμα της τελετής ορκωμοσίας της Ομπάμα. Μάλιστα, ως ιστορικός μόδα συνεργάστηκε για διάφορα ντοκιμαντέρ, Valentino the Last Emperor, Manolo the Boy Who Made Shoes for Lizards, and The First Man in May. Έχει έτσι ενδιαφέρουσες πληροφορίες. Είχε απίστευτες γνώσεις για τη μόδα, τεράστιο δίκτυο και... και εντυπωσιακά φανταχτερή εμφάνιση. Η μία φράση του ήταν «Καψάλισα τη γη με το ταλέντο μου και άφησα το φως μου να λάμψει», είχε πει. Αυτά. Τις επόμενες εβδομάδες θα έχει διάφορα θέματα που έχουν σχέση με τη μόδα, εβδομάδες μόδας κτλ. Οπότε ίσως να ταιριάζει πιο αναλυτικά να μιλήσουμε τότε. Άλλο έτσι μία είδηση ενδιαφέρουσα ήταν ότι στην Ιταλία άνοιξαν ξανά τα παράθυρα κρασιού. 400 χρόνια μετά την Πανούκλα, η μεσαιωνική παράδοση που αναβίωσε, λέει ότι η μεσαιωνική αυτή παράδοση αναβίωσε λόγω κορονοϊού. Έτσι λοιπόν, επειδή χτυπήθηκε, όλοι ξέρουμε, η Ιταλία χτυπήθηκε όσο καμία άλλη χώρα από τον κορονοϊό, άνοιξαν, λέει, ξανά τα παράθυρα κρασιού, που συναντούνται κυρίως στην Τοσκάνη και χρονολογούνται από την εποχή του Μεσαίωνα, το 1600. Πρόκειται στην ουσία για μικρά ανοίγματα στους τοίχους συνοπείων, από όπου οι έμποροι συνήθιζαν να εξυπηρετούν τους πελάτες τους χωρίς να έρχονται σε επαφή. Την εποχή που η Ευρώπη χτυπήθηκε από το μαύρο θάνατο, την Πανούκλα. Οι εικόνες είναι πραγματικά εντυπωσιακές, έτσι πολύ, πολύ χαρακτηριστικές, με τα παραθυράκια αυτά να ανοίγουν και να... το μόνο που να βλέπεις είναι ένα χέρι να σου δίνει... το μόνο που βλέπεις είναι ένα χέρι να σου δίνει το ποτήρι με το κρασί. Τα παραθυράκια παρέμειναν σφραγισμένα για αιώνες μέχρι που μία νέα επιδημία ήρθε για να τα κάνει ξανά χρήσιμα.
Οι ενδιαφερόμενοι μπορούν να χτυπήσουν τα μικρά ξύλινα μπατζούρια και μετά από λίγο να τους παραδοθούν μπουκάλια με τα καλύτερα κρασιά της Ιταλίας. Τα παράθυρα κρασιού σταδιακά καταργήθηκαν και μερικά χάθηκαν για πάντα στις πλημμύρες του 1966. Η Ένωση ξεκίνησε τη χαρτογράφηση των ξεχασμένων και σε ορισμένες περιπτώσεις βανδαλισμένων στοιχείων μιας περασμένης εποχής. Είναι απίστευτο ότι ξαναγυρνάμε σε κάτι που φάνταζε ότι δεν θα επέστρεφε ποτέ. Όμως έτσι συμβαίνει στη ζωή. Και τα παράθυρα αυτά παρέμειναν ανοιχτά. Ήταν η πορεία τους να μάλλον να ξαναανοίξουν και στην εποχή του κορονοϊού. Τι άλλο έχουμε να πούμε έτσι πιο light που δεν έχει σχέση με τον κορονοϊό? Έχουμε διάφορα άλλα που έχουν σχέση θέματα με διάφορα tips. Για να δούμε τι έχουμε. Η Μαρή Κοντό, αν τη λέω σωστά, μας συστήνει τα τρία καλύτερα tips από το best seller της Γκουρού της Οργάνωσης που κατακτά και το Netflix. Για πάνω από 140 εβδομάδες το βιβλίο της βρισκόταν στη λίστα των best sellers των New York Times. Οι ιδέες της έχουν κάνει ευκολότερη την καθημερινότητα χιλιάδων ανθρώπων, πλέον κατακτά και το Netflix. Η εκπομπή της έχει τον ίδιο τίτλο με το best seller της που κυκλοφόρησε 5 χρόνια πριν και πούλησε εκατομμύρια αντίτυπα. Tidying Up with Marie Kondo, η expert της οργάνωσης και η μέθοδός της, Con Marie λέγεται, θέλουν να βάλουν σε τάξη όχι μόνο το σπίτι σου, αλλά και τη σκέψη σου. Είσαι έτοιμη για κάτι τέτοιο? Αν ναι, σε πρώτη φάση δοκίμασε να εφαρμόσεις 3 από τις συμβουλές που βρίσκονται στο βιβλίο της, το οποίο είναι sold out ξανά. Και μετά έχουμε και την πρεμιέρα στο Netflix. Βέβαια, μπορεί τα tips που έχει να σου δώσει να μην ταιριάζουν με την κουλτούρα της καθημερινότητας πολλών από εμάς. Μπορούμε όμως να κρατήσουμε τη συμβουλή που ταιριάζει στην ιδιοσυγκρασία μας. Και να δούμε τι συγκεκριμένα μας λέει. Συμβουλή πρώτη. Πρώτα ξεκαθάρισμα, μετά οργάνωση. Πριν προχωρήσετε στην οργάνωση των προσωπικών σας αντικειμένου, να αποφασίσετε ποια χρειάζεστε, ποια είναι σε καλή κατάσταση, ποια σε βοηθούν πραγματικά στην καθημερινότητά σας. Η σωστή τακτοποίηση για την Marie Kondo έρχεται μέσα από την αφαίρεση και έπειτα την έβρεση συγκεκριμένης θέσης για κάθε αντικείμενο που κρίνουμε απαραίτητο για την καθημερινότητά μας. Σωστά, πρέπει να τα ξεκαθαρίσουμε πρώτα τα πράγματα και μετά να τα οργανώσουμε. Η ομαδοποίηση ανακατηγορία. Ένα βασικό πρόβλημα στην οργάνωση του σπιτιού έγκυται στο γεγονός ότι αντικείμενα της ίδιας κατηγορίας μπορεί να είναι διάσπαρτα σε όλο το σπίτι, αποθηκευμένα σε σιρτάρια και ντουλάπια διαφορετικών δωματίων και όχι ομαδοποιημένα σε ένα συγκεκριμένο μέρος. Αν συγκεντρώσετε όλα τα αντικείμενα που ανήκουν στην ίδια κατηγορία σε ένα συγκεκριμένο μέρος, θα βρίσκετε πολύ πιο εύκολο ό,τι αναζητάτε και θα μειωθεί δραστικά η ακαταστασία σε κάθε δωμάτιο. Νούμερο 3. Βήμα 3. Κράτα μόνο τα αντικείμενα που σου φέρνουν χαρά. Η Marie Kondo φυσικά δεν περιμένει να συνδέσετε συναισθηματικά με αντικείμενα που χρησιμοποιείτε, π.χ. για την προσωπική σας... τι λέει εδώ... Μας το έφαγε το άλλο το φίλο. Μας συμβουλεύει λοιπόν να συνδεόμαστε με αντικείμενα που μας φέρουν ευχάριστες αναμνήσεις και οτιδήποτε αντίθετο να το πετάμε μακριά. Εδώ έχω άλλα διάφορα θέματα, τα οποία μόνο τις επικεφαλίδες τους έχω κρατήσει. Για να δούμε τι μπορούμε να πούμε για την επόμενη εβδομάδα.
Δεν ξέρω τι μπορεί να είναι αυτό. COVID positive video με θετικά self-test κατακλείζουν το TikTok σε όλο τον κόσμο. Αυτό τι μπορεί να περιλαμβάνει αυτό το θέμα, δεν ξέρω. Λέει ακόμη για τρία ημερολόγια του 2022 που μας ενθαρρύνει να πετύχουμε τους στόχους μας. Και αυτό ίσως να έχει ένα ενδιαφέρον. Μετά, διάφορες αστρολογικές προβλέψεις, τις οποίες δεν πολύ συνηθίζουμε, στις οποίες δεν πολύ συνηθίζουμε να αναφερόμαστε. Να κάνουμε ένα μουσικό διάλειμμα και να επανέλθουμε με διάφορα άλλα tips. Προσπάθησα να εντοπίσω νέα από το προηγούμενο θέμα της προηγούμενης Κυριακής, της προηγούμενης Παρασκευής, αλλά ούτε το Σαββατοκύριακο, αλλά ούτε και τώρα βλέπω κάποια καινούργια ενημέρωση σχετικά με τον Ντελιβερά, εκείνον θυμάστε στο Τέξας, που είχε ξεσηκώσει όλο το TikTok για να... προκειμένου να εντοπιστεί, γιατί είχε κάνει αυτή την πολύ ωραία σκέψη μαζί με, με αυτό που είχε να παραδώσει, το φαγητό δηλαδή, να βάλει διάφορα γλυκά, να γράψει ένα γράμμα. Με αυτή την τρυφερή κίνηση ήθελε να τα αποδώσει η κοπέλα η οποία έκανε την παραγγελία και έτσι έγινε ένα donation μέσω TikTok, μαζεύτηκαν, νομίζω μάζεψε 4.000
δολάρια και ήταν να γίνει συνάντηση την προηγούμενη εβδομάδα, το προηγούμενο Σαββατοκύριακο, αλλά δεν μάθαμε νέα πώς πήγε όλο αυτό. Το ψάξα λίγο και σήμερα και τώρα δηλαδή, αλλά δεν είδα κάτι νεότερο. Ίσως να μην χρειάζεται και να τα μαθαίνουμε όλα. Στο κομμάτι του Ευζήν, πολλοί το συνδέουν με το Feng Shui. Βέβαια δεν είναι τόσο απλό. Έχει και αυτό τους κανόνες και τα tips. Εδώ μας λέει 7 tips για να φέρεις τη θετική ενέργεια στο μπάνιο σου. Γιατί σε όλους τους άλλους χώρους σφίζουμε από θετική ενέργεια και μας έχει μείνει μόνο το μπάνιο. Λέει λοιπόν ότι σε γενικότερες γραμμές το μπάνιο είναι ένας χώρος όχι και τόσο συμφιλειωμένος με το Feng Shui, καθώς οι κανόνες της φιλοσοφίας έρχονται σε αντίθεση με την ακαταστασία που συνήθως επικρατεί στο μπάνιο. Και όταν λέμε ακαταστασία, αναφερόμαστε στα διάφορα παρυπατικά, καλλιντικά και καθολογής μπουκαλάκια, σαμπουάνα, φρόλουτρα που πιθανόν να έχουμε τριγύρω σε κοινή θέα. Επιπρόσθετα, έχει κρατήσει η άποψη ότι η θετική ενέργεια απορροφάται από τη λεκάνη και το σιφόνι. Τη λεκάνη και το σιφόνι. Με το νερό και που πρωταγωνιστεί βέβαια. Εκτός αυτού και σύμφωνα με τη θεωρία του Feng Shui, το υδάτινο στοιχείο συνδέεται με τον πλούτο και τη σοφία και το μπάνιο είναι ένα μέρος που κατακλείζεται από νερό, το οποίο συνδέεται παράλληλα με τη δημιουργία θετικής ενέργειας. Για όλους αυτούς τους λόγους, το μπάνιο είναι ένα μέρος που χρήζει ιδιαίτερης προσοχής. Εξοικονομήστε νερό, μας λέει. Αυτό ούτως ή άλλως θα πρέπει να το κάνουμε. Η θεωρία του Feng Shui ήταν πάντα συνδεδεμένη με το περιβάλλον και τη φύση και προάγει την βιωσιμότητα. Επομένως, και στη χρήση του νερού και στην εξοικονόμησή του, είναι αυτονόητο ότι όταν χρησιμοποιούμε το νερό και προσπαθούμε να μέσα από μια λογική χρήση να εξοικονομήσουμε και να βοηθήσουμε τη βιωσιμότητα, παράγουμε θετική ενέργεια. Η εγκατάσταση συσκευών εξοικονόμησης νερού, η μείωση του χρόνου που κάνει στο μπάνιο και η επιδιόρθωση διαρροών αποτελούν ενέργειες προς αυτή την κατεύθυνση. Μάλιστα. Επίσης λέει, κλείσε το καπάκι της λεκάνης. Η λεκάνη απορροφάει νερό και μαζί με αυτό το νερό απορροφάει και θετική ενέργεια. Για να αποτρέψει κάτι τέτοιο, μην ξεχνάς να κλείνεις το καπάκι. Επίσης το καπάκι πρέπει να το κλείνουμε για διάφορους λόγους. Εννοείται ότι με τη χρήση θα πρέπει αμέσως να κλείνει, μετά τη χρήση να κλείνει το καπάκι. Και εδώ έχει συμβεί μέσα από την λεκάνη να εμφανίζονται μέχρι και φίδια. Εγώ το έχω δει, παιδιά, αυτό. Μου λένε όλοι ότι είναι επιστημονική φαντασία και όμως δεν είναι. Γι' αυτό πάντοτε το κλείνουμε το καπάκι. Ως έξτρα μπόνους αυτής της απλής πράξης θα λάβεις τη μείωση της υγρασίας στο μπάνιο και κατ' επέκταση της μούχλας που μπορεί να δημιουργηθεί από αυτήν. Μάλιστα. Η πόρτα του μπάνιου πρέπει να είναι πάντοτε κλειστή. Με αυτόν τον τρόπο θα εχμαλωτήσει θετική ενέργεια στον χώρο του μπάνιου και κατ' επέκταση δεν θα τη χάσεις, δεν θα μείνει διάσπαρτη στο υπόλοιπο σπίτι. Επίσης λέει να προσθέσουμε φυτά στο μπάνιο. Το κύριο πρόβλημα, λέει, είναι η διαρροή, δηλαδή η διαφυγή του νερού, είτε από την μπανιέρα είτε από το σιφόνι. Έρχονται λοιπόν τα φυτά να δώσουν μία μίνι λύση στο συγκεκριμένο πρόβλημα, βοηθούν στη μείωση της αρνητικής ενέργειας και αυτό γιατί απορροφούν το νερό και το μετατρέπουν σε ζωή.
Μία προσθήκη θετικής ενέργειας. Ωστόσο, πέρα από το γεγονός πως τα φυτά τροφοδοτούνται και ζωντανεύουν από το νερό, φέρνουν και το στοιχείο της φύσης πιο κοντά σε αυτόν τον χώρο. Να απομακρύνουμε άχρηστα αντικείμενα και να τα τακτοποιήσουμε. Όπως αναφέραμε και πριν, σύμφωνα με το Feng Shui, τα καλλυντικά, τα προϊόντα περιποίησης, τα φάρμακα, η κάθε λογής μπουκάλια που εύλογα βρίσκονται ίσως στο μπάνιο μας, δημιουργούν το αίσθημα της εγκαταστασίας και απομακρύνει τη θετική ενέργεια από το χώρο. Για να αποτρέψεις αυτή την κατάσταση, το μόνο που έχεις να κάνεις είναι να ξεφορτωθείς όσα προϊόντα δεν χρησιμοποιείς. Και δεν το έχεις αντιληφθεί και όντως είναι πάρα πολλά. Και βρίσκονται σε κοινή θέα συνήθως. Ο πιο έξυπνος τρόπος να τα βάλεις σε μια τάξη, αν δεν μπορείς να το τοποθετήσεις μέσα σε κάποιο σιρτάρι, είναι να τοποθετήσεις μέσα σε μικρά, τι μας λέει, σε μικρά σιρτάρια, όχι σε μικρά σιρτάρια. Αν δεν έχουμε σιρτάρι, τι μας λέει, σε τι μικρά. Σε μικρά, αυτά τα μικρά κουτιά τακτοποίησης. Και έτσι λοιπόν θα είναι όλα ζεν. Νέες πετσέτες να ξεφορτωθούμε τις παλιές. Με το πέρασμα του καιρού οι πετσέτες τείνουν να συσσωρεύουν βακτήρια. Σε αρκετές περιπτώσεις ένας καλός καθαρισμός σε απαλλάσσει από τέτοιου είδους προβλήματα. Ωστόσο όλα τα πράγματα έχουν ημερομηνία λήξης. Έτσι και εσύ αργά ή γρήγορα θα αναγκαστείς να αγοράσεις καινούργιες πετσέτες. Λοιπόν, η πιο σωστή επιλογή των λευκών ειδών του μπάνιου είναι καθοριστική σημασία για το Feng Shui, καθώς η θετική ενέργεια του σπιτιού επηρεάζεται από την ποιότητα και τη ζωτική ενέργεια των αντικειμένων στο μπάνιο. Εξάλλου, μην ξεχνάς πως το δέρμα σου έχει ανάγκη από καλής ποιότητας υλικά, γιατί ουσιαστικά είναι αυτό που απορροφά την ενέργεια των υλικών με τα οποία έρχεται σε επαφή. Το μπάνιο είναι ένας χώρος που κατά εξοχήν έχει συνδεθεί με την καθαριότητα. Εκεί καλοποιζόμαστε, φροντίζουμε τον εαυτό μας και μας παροτρύνει εδώ να μην χρησιμοποιούμε τοξικά προϊόντα καθαρισμού. Και να δημιουργούμε και δικά μας προϊόντα. Χωρίς να παίρνουμε αίτημα του εμπορίου. Ωραία. Ωραία αυτά τα tips. Για να δούμε. Ίσως τα εφαρμόσουμε και έρθουμε να τα περιγράψουμε, να περιγράψουμε τα αποτελέσματα την επόμενη Παρασκευή. Για να δούμε τι άλλο θα ακούσουμε και επανερχόμαστε.
Υπάρχει ένα άρθρο το οποίο, βιντεάκι το οποίο έγινε viral. Να μπορέσω να το πω έτσι. Το οποίο εξηγεί, είναι μια εργαζόμενη στα McDonald's και έρχεται μέσα από το TikTok να μας αποκαλύψει πώς όντως μας τραβούν φωτογραφίες, και αυτό δεν έχει να κάνει μόνο με, για λόγους ασφαλείας, κατά το... σαν drive-thru. Για να δούμε τι λέει. Η εργαζόμενη στα McDonald's έρχεται μέσα από το TikTok να μας λύσει τις απορίες. Αποκαλύπτει πως όντως μας τραβούν φωτογραφίες και αυτό δεν έχει να κάνει μόνο για λόγους ασφαλείας, όπως σημαντέψατε. Το βίντεο της έχει 6,3 εκατομμύρια προβολές και η Katie εξηγεί ότι οι κάμερες τραβούν μία φωτογραφία από εμάς όταν κάνουμε την παραγγελία, για να βοηθήσουν το προσωπικό να παρακολουθεί τις παραγγελίες με ευκολία και για να μην χάσει την μπάλα δίνοντας άλλα αντί άλλων. Κατά τη διάρκεια της βάρδιάς της, μάλιστα, έδειξε στους θεατές την κάμερα drive-thru και πώς αυτή λειτουργεί. Δυστυχώς δεν μπορείτε να ακούσετε. Εντάξει, δεν χρειάζεται. Αφού δεν μας το δίνει το βίντεο, δεν χρειάζεται. Δεν πειράζει. Λοιπόν, οπότε συνεχίζει εδώ το άρθρο και λέει ότι αφού γίνεται η παραγγελία, μια κάμερα τραβάει φωτογραφία από τον οδηγό, αυτόν δηλαδή που την κάνει, και το αυτοκίνητό του, συνδέοντας τη φωτογραφία με την παραγγελία. Έτσι ο εργαζόμενος πρέπει απλώς να ταιριάξει την εικόνα με το αυτοκίνητο που έχει μπροστά του όταν είναι να παραδώσει την παραγγελία. Η Katie αστείευτηκε μάλιστα και είπε: «Μη φύσεις τη μύτη σου όταν παραγγέλνεις, γιατί το βλέπουμε». Συνάδελφοι της Katie μάλιστα αποκάλυψαν πως οι εργαζόμενοι είναι σε θέση να ακούσουν όλα όσα συμβαίνουν στο αυτοκίνητο των πελατών από τη στιγμή που τραβήχε τη φωτογραφία και γιατί ενεργοποιεί τον αισθητήρα που αυτός με τη σειρά του ενεργοποιεί το ακουστικό τους. Οπότε, εκεί υπάρχει θέμα. Απίστευτο. Έχει διάφορες viral ειδήσεις αυτή την εβδομάδα. Εδώ λέει, μας δείχνει τη στιγμή που ο πρώην παίκτης της Sheffield κερδίζει 1 εκατομμύριο. Είχε κόψει την μπάλα στα 23, λέει, λόγω τραυματισμού. Είδες αν έχει στοίχη. Ξέρω τώρα αν μπορούμε να ανοίξουμε και να έχει ήχο, γιατί νομίζω ότι έχουμε καταγράψει την αντίδραση, αλλά έχει κατέβει αυτό το βιντεάκι, γιατί μας λέει ότι είναι ιδιωτικό. Οπότε δεν βλέπουμε κάτι. Επίσης, δεν ξέρω αν έχετε συμμετοχή σε αυτό το διαγωνισμό που χαρίζει ένα σπίτι με θέα την Ακρόπολη. Εδώ διαβάζουμε ότι πια ο διαγωνισμός αυτός τρέχει μόνο από το προφίλ των αδερφών Αντετοκούμπο, και ότι αυτός ο influencer, ο οποίος, πώς λέγεται, ο Κοψιάλης, έχει φύγει από το project αυτό. Διάφορα άλλα πικάντικα. Η Kendall Jenner βγήκε στο χιόνι με γούνινες μπότες και σχεδόν τίποτε άλλο. Όντως είναι πολύ εντυπωσιακή αυτή η φωτογραφία. Ναι, και κάπου εδώ, μιας και θα
Θα χειμωνιάσει έντονα αυτό το Σαββατοκύριακο, θα κρυώσουμε πολύ. Είχε ένα ωραίο άρθρο για το χιόνι και την αίσθηση που μας δημιουργεί. Θα το βρούμε και θα το διαβάσουμε αργότερα. Λοιπόν, δεν ξέρω αν ακούγομαι. Προς το παρόν να πούμε ένα τελευταίο θέμα που έχει να κάνει με το πώς τακτοποιούμε το χώρο μας. Προηγουμένως για το Feng Shui και το μπάνιο και όλα αυτά. Τώρα λέει είναι που κρυώνει ο καιρός και οι ντουλάπες μας πια γεμίζουν μόνο με ζεστά ρούχα. Υπάρχει μια λέξη η οποία είναι το layering. Και τι είναι και πώς να το υιοθετήσεις. Αποτελεί, λέει, μία από τις μεγαλύτερες τάσεις του φετινού φθινοπόρου. Πρόκειται για την τάση την οποία συνδυάζουμε τα ρούχα μας σε διαφορετικά επίπεδα. Μήκη και υφάσματα με τέτοιο τρόπο, ώστε όταν τα αφαιρέσεις το επάνω layer, ας το πούμε, να μπορεί το βασικό σου outfit να σταθεί και μόνο του. Αν ακόμη αναρωτιέσαι πώς θα το πετύχεις, υπάρχουν συμβουλές και tips. Και υπάρχουν και πάρα πολύ ωραίες εικόνες, πράγματι. Τόλμησε να συνδυάσεις πλεκτό με δέρμα ή μάλινο με σατέν και γούνα και τα αποτελέσματα θα σε εντυπωσιάσουν. Μπέρδεψε τα χρώματα. Όταν τα περιγράφεις, ίσως να μην ακούγονται τόσο πολύ ταιριαστά. Όμως, όντως η δύναμη της εικόνας είναι το κάτι άλλο, γιατί βλέπεις την περιγραφή στην εικόνα και αποδεικνύει ότι όντως πετυχαίνει αυτό. Για το color blocking έχουμε ξαναμιλήσει και θα ξαναμιλήσουμε, γιατί είναι μια τάση που στηρίζουμε πολύ τον τελευταίο καιρό, λένε εδώ οι συντάκτες του άρθρου. Είναι συνδυασμός δύο και περισσότερων έντονων χρωμάτων που συνήθως βρίσκονται αντίθετα στη χρωματική παλέτα. Σκέψου ένα πολύ έντονο μπλε σε χρώμα συνδυασμένο με πορτοκαλί, ακόμη ένα μπορντό σε συνδυασμό με φωτεινό μουσταρδί. Είναι σίγουρα συνδυασμοί όχι τόσο οικοί στο μάτι, όμως θα καταφέρουν να τραβήξουν όλα τα βλέμματα. Μάλιστα. Όντως έχει κάποια καλά tips. Φυσικά σε όλο αυτό προσθέσουμε και αξεσουάρ, γάντια, φουλάρια, τσαντάκι κτλ. Κάνεις ένα ολοκληρωμένο look. Μας προτρύνει να επενδύσουμε σε basic κομμάτια, να προσπαθήσουμε να περιορίσουμε τον όγκο μόνο στο πάνω ή στο κάτω μέρος του σώματος. Μια ζώνη στη μέση θα βοηθήσει τόσο να δέσεις το ρούχο τα ρούχα μεταξύ τους, όσο και να σχηματίσεις το σώμα σου, ώστε να μην χαθεί μέσα στο outfit. Και στο τέλος λέει να κρατήσουμε τα μαλλιά και το μακιγιά σαν χαμηλούς τόνους και να αφήσουμε το σύνολο να κλέψει την παράσταση. Μάλιστα, το layering αυτό θα το εφαρμόσουμε να δούμε πώς φαίνεται. Γιατί τώρα με τους 0 βαθμούς, ό,τι έχουμε θα το βάλουμε πάνω μας. Όλο για tips ο λόγος σήμερα. Για φορά άλλα, εδώ έχουμε tips όχι ομορφιάς και μόδας, αλλά πρακτικότητας. Μας λέει για πράγματα καθημερινά που έχουμε και χρησιμοποιούμε στο σπίτι, ποια άλλη χρήση μπορεί να έχουν και μπορεί όντως να μας λύσουν και τα χέρια. Έχει ενδιαφέρον. Ας πούμε. Εάν τα μανταλάκια από τις κρεμάστρες των παντελονιών μπορούν να κλείσουν
σου χαλάσουν και τα έχεις για πέταμα, αντί να τα πετάξεις, μπορεί να κλείσουν ερμητικά ένα σακουλάκι με πατατάκια. Σωστό. Και σου δείχνει και την εικόνα. Έχει πολύ πλάκα. Επίσης λέει, βάλτε στη φρυγανιέρα 2 φέτες ψωμί του τόστ στην ίδια αποδοχή για να ξεζοψηθούν απ' έξω και να μείνουν αφράτα μέσα. Ωραία. Επίσης ένα άλλο τώρα tips για να μην λέει, σκεφτεί ποτέ κανένας να σας κλέψει τα χρήματα. Τι κάνετε, τοποθετείτε τα χρήματά σε μια θήκη σερβιέτας και μετά στην τσάντα σας. Αυτό φυσικά αφορά τις γυναίκες, κανείς δεν θα σας τα κλέψει. Το ρολό κουζίνας μπορούμε να το κάνουμε όταν τελειώνει αυτό το χοντρό, το χαρτί στο οποίο στηρίζεται. Η κατασκευή μπορούμε να την κάνουμε και υποδοχή ή βαζάκι για τα κλαστράκια μας. Επίσης, άλλο ένα και κάτι χρήσιμο. Βάλτε μια ξύλινη κουτάλα πάνω στην κατσαρόλα που βράζει για να αποφύγει την υπερχείληση από το βρασμό. Βάλτε το παγωτό ή τη γρανίτα που θα δώσετε στα μικρά παιδιά μέσα σε χάρτινες θήκες και κεκάκια. Δεν θα σας τάξει ποτέ κάτω. Ωραίο. Τα τσίπς καλαμποκιού αποτελούν άριστο προσάναμα σε περίπτωση που σας τελειώσει το κανονικό. Εντάξει, αυτό το έχουμε ξανακούσει. Βάψτε διαφορετικά χρώματα μανώ τα κλειδιά σας για να μην τα μπερδεύετε. Καταψύξτε ρόγες λευκού σταφυλιού για να δροσίσετε το κρασί χωρίς να το νερώσετε. Τρίψτε τα ξύλινα πόδια των φθαρμένων επίπλων με ψύχα καρυδιού για να φύγουν μια και έξω τα χθαρσίματα. Γεμίστε τον κουβά με νερό από τη χαμηλή βρύση του μπάνιου χρησιμοποιώντας το φαράσι σαν οδηγό. Τοποθετήστε μια υγρή χαρτοπετσέτα γύρω από την πύρα ή το αναψυκτικό σας και βάλτε το στην κατάψυξη. Μέσα σε 15 λεπτά θα είναι εντελώς παγωμένο. Ωραία. Πάμε για ένα μουσικό break και επανερχόμαστε. We'll be right back.
υπάρχει ένα άρθρο που λέει γιατί όταν χιονίζει έχουμε την αίσθηση ότι κάνει ησυχία, ότι έχει τόσο πολύ έτσι, μας δίνεται η εντύπωση ότι είναι όλα τόσο ήσυχα γύρω μας. Θα μου πείτε γιατί όταν χιονίζει δεν κυκλοφορεί κόσμος, δεν κυκλοφορούν αυτοκίνητα, δεν υπάρχει μποτιλιάρισμα. Εντάξει, τώρα μου ήρθαν κάποια μηνύματα και γι' αυτό γελάω. Να απαντήσω ένα λεπτάκι και θα είχε πολύ πλάκα να μπορούσαμε να επικοινωνούμε και να φαίνονται live όλο αυτό το chatting που γίνεται. Λοιπόν, οπότε λέμε τώρα για το χιόνι και την αίσθηση ησυχίας που μας δίνει. Είπαμε, δεν κυκλοφορεί ψυχή και λέμε γι' αυτό είναι ήσυχα. Όμως υπάρχει και επιστημονική εξήγηση για να την διαβάσουμε. Υπάρχει λοιπόν επιστημονική προσέγγιση και απάντηση για αυτό το συμβάν. Γιατί επικρατεί απόλυτη ησυχία όταν χιονίζει. Λοιπόν, τι μας λέει εδώ, για να δούμε. Λέει λοιπόν ότι όταν το χιόνι πέφτει, απορροφά κάποια ηχητικά κύματα. Όσο οι χιονονυφάδες συσσωρεύονται, υπάρχει περισσότερος κενός χώρος μεταξύ τους σε σύγκριση με την επιφάνεια των υγρών στοιχείων όπως το νερό. Με τόσο κενό χώρο, ο ήχος δεν είναι σε θέση να αναπηδήσει από το χιόνι τόσο εύκολα όσο θα ήταν από το νερό και απορροφάται πολύ περισσότερο. Μάλλον αναφέρει η μετεωρολόγος. Όσο περισσότερο πυκνότερο και αφράτο είναι το χιόνι, τόσο περισσότερο ήχο απορροφά και δίνει αυτή την αίσθηση της απόλυτης ηρεμίας. Ορίστε, υπάρχει και η εξήγηση. Τώρα, τι θα κάνουμε αύριο αν χιονίσει ή το Σαββατοκύριακο που μας προειδοποιούν να είμαστε προσεκτικοί στις μετακινήσεις γιατί θα έχει πολικό ψύχος. Δεν ξέρω, μερικές φορές είναι ωραίο να είσαι σε θέση να απομονωθείς μέσα σε όλο αυτό το σε όλη αυτή την ατμόσφαιρα και σιωνίζει. Να ακούσεις λίγο αυτή την ησυχία, να μείνεις λίγο με τον εαυτό σου ίσως. Αν όχι, υπάρχει πάντα η λύση των φύλων, του μαγειρέματος και όλων αυτών των συγκεντρώσεων που έχουμε συνηθίσει τα 2 τελευταία χρόνια, γιατί δεν έχουμε και πολλές επιλογές. Αλλά δεν ξέρω, μπορεί τελικά να είναι και για καλό, να φτάνεις πιο γρήγορα σε κάποια συμπεράσματα ή και να παίρνεις τις αποφάσεις που έπρεπε να πάρεις ίσως εδώ και καιρό, πολύ πιο άμεσα. Αυτά λοιπόν για σήμερα. Να περάσουμε έτσι ένα ωραίο Σαββατοκύριακο και να τα ξαναπούμε την επόμενη Παρασκευή εδώ. Να δούμε κιόλας χρειάσουμε. Και να το προσέξουμε περισσότερο. Δούμε όντως έχουμε αυτή την αίσθηση ότι όλα ηρεμούν γύρω μας όταν βλέπουμε χιονισμένο τοπίο. Εγώ το έχω ξεχάσει γιατί έχουμε και καιρό να δούμε. Η αλήθεια είναι για να δούμε αν θα γίνει κάτι τέτοιο αύριο. Καληνύχτα, θα τα πούμε την επόμενη Παρασκευή.